εις την οδόν των φιλελλήνων. Μια μέρα που κατέβαινα στην οδόν των φιλελλήνων, μαλάκωνε η άσφαλτος κάτω απ' τα πόδια και από τα δέντρα της πλατείας οικούον το τζιτζίκια μες στην καρδιά των Αθηνών, μες στην καρδιά του θέρους. Παρά την υψηλή θερμοκρασίαν, η κίνηση σήτω ζωηρά έφνης μία κηδεία πέρασε. Ο πίσω ακολουθούσαν πεντέξι αυτοκίνητα με μελανιμονού και ενώ στα αυτιά μου έφθαναν ρηπέ για μια στιγμή η κίνηση διακόπη. Τότε μερικοί από εμά, άγνωστοι μεταξύ μα μες στο πλήθο, με άγχος κοιταχτήκαμε στα μάτια Ο ένας του άλλου προσπαθώντας την σκέψη να μαντεύσει Έπειτα διαμοιάς ως μία επέλαση πυκνών κυμάτων Η κίνηση σε εξυκολούθησε Ήτο Ιούλιος Εις την οδόν διήρχοντο τα λεωφορεία Κατάμεστα από ιδρωμένον κόσμο από άνδρας λογής λογής κούρους λιγνού κι άρενα βαρύ μυστακοφόρου, από οικοκυρά χονδράσει σκελετόδη και, και από πολλά νεάνιδα και μαθητρία. Ναι, ή το Ιούλιο. Και όχι μόνον η οδό των Φιλελίνων, μα και η ντάπια του Μεσολογιού και ο Μαραθών και η φαγή τη Δήλου, επάλλοντος φύζονται στο φω όπως του Μεξικού τα σαφχμηρά εκτάσεις πάλον δεύθη κάκτη τη ερήμου στην μυστηριακή σύγη που περιβάλλει τα πυραμίδα των Αστέκων. Το θερμόμετρο ανήρχε το συνεχώ. Δεν είναι το θάλπο, αλλά ζέστη, η ζέστη που την γεννά το κάθε το λιοπύρι. Κι όμω, παρά τον καύσωνα για την γοργήν αναπνοήν των πνευστιόντων, παρά την διέλευση της νεκρικής πομπής προλίγου, κανείς διαβάτης δεν εισθάνε το βαρύς, ούτε εγώ, παρόλον ότι εφλέγεται ο δρόμος. Κάτι σαν τέτοιξ ζωηρός με στην ψυχή μου, με ενάγκαζε να προχωρώ με βήμα ελαφρών ή ψησυχνών. Τα πάντα ήσαν τριγύρω μου εναργεί απτά και διά της οράσεως ακόμη, κι όμως συγχρόνως σχεδόν εξαϊλούντο μέσα στον καύσωνα τα πάντα, οι άνθρωποι και τα κτίσματα, τόσον πολύ που και η λύπη ακόμη ενίων και θλιμμένων λες και εξυτμίζεται σχεδόν ολοσχερός υπό το ίσον φως. Τότε εγώ, με ισχυρών παλμόν καρδίας σταμάτησα για μια στιγμή ακίνητος μέσα στο πλήθος ως άνθρωπος που δέχεται αποκάλυψη να καριέαν ή ως κάποιος που βλέπει να γίνεται μπροστά του ένα θαύμα και ανέκραξα κάθιδρος. Θε! Ο καύσον αυτός χρειάζεται για να υπάρξει τέτοιο φως. Το φως αυτό χρειάζεται μια μέρα για να γίνει μια δόξα κοινή, μια δόξα πανανθρώπινη, η δόξα των Ελλήνων που πρώτη θα αυτή στον κόσμο εδώ κάτω, έκαμανίστρο ε, της ζωής τον φόβο του θανάτου. Ελέξις όταν καμιά φορά επιστρέφομεν από τους Παρισίους και αναπνέομεν την άβραν του Σαρονικού υπό το φίλιον φως και μέσα στα ρώματα της πέφκης εν τη των μύθων των σημερινών και των προκατακλυσμιαίων, ω σάλπισμα πνευστών ή ω ήχο παλμικό κρουστό τυμπάνων, υψώνονται πίδα και στυλπνοί ορισμένε λέξει, λέξει χρησμοί, λέξει ενώσεω αψιδωτή και κορυφαία, λέξει με σημασία να προσμέτρη των δια το παρόν και δια το μέλλον, ελέξει ελελεφ, σε αγαπώ και δόξα εν υψίστης και ευνηδίω ω ξύφοι που διασταυρούμενα ενούνται, ή ω κλαγγία φύξεως ορμητικού μετρό, ει υπογείου σύραγγα των Παρισίων και ελέξει Σαρντόν Λαγκά, Ντον Φέρο Ρου, Ντοντόν, οδεόν, Βομπόν και Γλώρια, Γλώρια είναι Ο δρόμος. Ο δρόμος την αυγή χωρίς σκιές. σαν πω ο δρόμο στην αυγή χωρί σκιέ. Λαμπρό σαν ήχο κίτρινο πνευστών το μεσημέρι με τον ήλιο. Τα αντικείμενα, τα κτίσματα στυλπνά και η πλάση όλοι με πανηγύρι μοιάζει χαρούμενοι μέσα στο φω, σαν πετεινό που σε έναν φράχτη αλαλάζει. Αμέριμνο ο δρόμο εξακολουθεί, σαν κάποιο που σφυρίζοντα αέρας της ανοίξεως σε καλαμιές. Αμέριμνος διαβαίνει κι όσο εντείνεται το φως η κίνηση των διαβατών πεζών και εποχουμένων στον δρόμο αυξάνει και πληθαίνει. Η διαβάτε αμέτρητη ανάμεσα σε αγνώστου ποιητές και αγίους ανωνύμους, ανάμεσα σε φορτηγά διαδρομών μεγάλων, όλοι αστεί και προλετάριοι διαβαίνουν, όλοι υπακούοντας σε κάτι, σε κάτι συχνά πολύ καλά μακαρεμένο του τέστην υπακούοντας την μοίρα. Άλλοι πεζοί κι άλλοι μετακινούμενοι με τροχοφόρα, με οχήματα λογή λογή, τροχύλα τα ποικίλα, με στην βοή διαβαίνοντα και την αντάρα, με σιτροέν, με καντιλάκ, με βέσπε και με κάρα. Ο δρόμο σκυρόστρωτο ή με άσφαλτο ντυμένος. από παντού πάντα περνά Αθήνα, Μόσχα, Γιαροσλάβ, Λονδίνο και Πεκίνο, από το Σάντα Φέντε Μπογκοτά και την Γουαδαλαχάρα, την Σιέρα Μάντρε Οριενταλ και τις Κορδιλιέρες, μέσα από τόπους ιερούσαν τους Δελφούς και την Δοδόνη, μέσα από τόπους ένδοξους όπως τα Σάλωνα, όπως η γέφυρα της Αλαμάνας, καθώς και από άλλα μέρη ξακουστά, σαν την κοσμόπολη εκείνη που ειδιπαθώς την διασχίζει ο γκρίζος η Όμω Όμως ο δρόμος, αν και από παντού περνά, δεν είναι πάντα της αμεριμνησίας ή της συνήθους συλλογής. Καμιά φορά φωνές ακούονται τη νύχτα, φωνές μιας γυναικός που άνδρες πολλοί σε ένα χαντάκι την βιάζουν. Οι άλλες φορές, άλλες φωνές, εκείνο το δυσίωνο παράγγελμα στον τόπο που μέγαν τρόμον έσπερνε με στι ψυχέ των οδηπόρων, όταν μαχαίρια στράφτανε και καριοφύλια οι γκράδε εμπρό στα στήθη των ταξιδιωτών, όταν στον δρόμο αυτών μοίρα κακή του έριχνε στα χέρια των ληστανταρτών, που φουστανέλα λερή φορώντα, έτσι καθώ προβάλλανε από την μπουκα μια πηλιά, με παλικάρια μοιάζανε του Οδυσσέα Ανδρούτσου, σαν να ήταν ο τόπο το χάνι τη γραβιά και οι ταξιδιώτε τούτοι στρατιώτε του κιόσε Μεχμέτ ή του Ομέρ Έτσι καθώς από το Πικέρμι ξεκινώντα, περνώντας μέσα από την Ταού Πεντέλη, από τον δρόμο αυτόν προς μονοπάτια δύσβατα τους Λόρδους οδηγούσαν ξανθά παιδιά της Ιγκλιτέρας που στην Ελλάδα ήρθανε και αγιάσαν με τα χαντζάρια οι ληστέ κεντρίζοντάς τους ο Εδουάρδε Χέρμπερτ, ο Βάινερ, Ντεμπόιλ και Λόιντ ώσπου να φτάσουν σε σίγουρα λιμέρια κοντά στη σκάλα του οροπού στου δίλεση τα μέρη για λίτρα βασιλικά ή για μαχαίρι στα σάλωνα σφάζουν αρνιά και στο χρυσό κρυάρια για λίτρα βασιλικά ή για σφαγή για δες καιρό που διάλεξε ο χάρος να με πάρει ενώ ο χειμώνα τέλειωνε και ζήγωνε η λαμπρή και μύριζε παντού πολύ το πεύκο, το θυμάρι, για λίτρα βασιλικά ή για σφαγή. Ο αρβανιτάκι τάκο, ο αρβανιτάκι Χρήστο, ο γερογιάννη και μαύρες στην καταραχιά. Για λίτρα βασιλικά ή για σφαγή. Κοντά στη σκάλα του οροπού, στου δίλεση τα μέρη. Κι ο δρόμος εξακολουθεί παντού με ανάλογα στοιχεία και από παντού πάντα περνά. Grand Canyon, Μακριτάνταλον, Ακροκεράβνια, Άνδης, από τις όχθες του Γουαδαλκιβίρ που όλη την Κόρδοβα ποτίζει, από τις όχθες του Αμούρ και από τις όχθες του Ζαμβέζη ο δρόμος από παντού περνά, σκληρός, σκληρότατος παντού, Τόσο που πάντοτε αντέχει στα βήματα όλων των πεζών και στην τριβή των βαριτέρων οχημάτων μέσα από πόλεις και χωριά, βουνά, υψίπεδα και κάμπους από τις λίμνες της Φινλανδικές την γη του πυρός και την εστραμαδούρα έως που ξάφνου κάθε τόσο μια πινακής, μια ορατή παρά στους καλουμένους πάντα εμφανίζεται για τον καθένα όπου κι αν βρίσκονται οι γηγενείς και οι ταξιδιώτε μια πινακής με γράμματα χονδρά και απλά που γράφει τέρμα εδώ ετοιμαστείτε ο ποταμός Αχέρων Την ίδια στιγμή όποια κι αν είναι η χώρα όποιο κι αν είναι το τοπίον γίνεται μια τελευταία βενετιά με ένα κανάλε γκράντε όραμα πάντα θείων και των αισθήσεων χαιρετισμό στερνό. Μια τελευταία βενετιά στι αποβάθρε τη οποία γκονδόλε μαύρε περιμένουν πήγαν από σαν νεκροφόρε. Κι ένα περάτη γονδολιέρη, ο και κάτι σχνος μα δυνατό στα μπράτσα, του τερματίζοντα κάθε φορά καλή. Περάστε, κύριε, απ' εδώ τούτη είναι η βάρκα σας, εμπάτε. Και οι καλούμενοι με βλέμμα σαν αυτό που συναντά κανείς τα μάτια των καταδικασμένων στις ίστατες στιγμές του βίου των μπροστά στις κάνες των αποσπασμάτων σε ώρες ορθρινές κατά τας εκτελέσεις μισό λεπτό πριν ακουστούν οι τουφικές και σοριαστούν σφαράζοντας τη γη τα σώματά των Όλοι περνούν και μπαίνουν στις γκονδόλες Πάντα χωρίς αποσκευές και φεύγουν Κι ο δρόμος εξακολουθεί Σκληρός, σκληρότερος παρά ποτέ Σκυρόστρωτος είμαι με ντυμένος, Και μαλακώνει μόνον Όποια κι αν είναι η χώρα Όποιο κι αν είναι το τοπίον Κάτω από σέλα σαγλαών Αθανασίας μόνον στα βήματα των ποιητών εκείνων που οι ψυχές των ένα με τα κορμιά των είναι των ποιητών εκείνων των ακρεφνών και των αχράντων καθώς και των αδελφών αυτών Αγίων πάντων.